Γεια σας, είμαι ο Δημήτρης για το κανάλι μου Farmer Revolution. Στο σημερινό βίντεο θα σας παρουσιάσω ένα δεντροκομικό παύλα κλαδευτικό αλυσοπρίωνο βενζίνης. Το συγκεκριμένο δεν κυκλοφορεί στην Ελλάδα. Φυσικά το αλυσοπρίωνο που έχω στα χέρια μου για να σας το παρουσιάσω μου το έχει στείλει η εταιρεία Farmertech με έδρα την Κίνα και πρόκειται για το αλυσοπρίωνο Holzform G111. Η εταιρεία Farmertech, όπως είπαμε με έδρα την Κίνα, διαθέτει πολλά αλυσοπρίωνα όπου ουσιαστικά είναι πιστές αντιγραφές από επώνυμα και δημοφιλείς μοντέλα αλυσοπρίωνων. Το συγκεκριμένο πρόκειται για μια πιστή αντιγραφή, ουσιαστικά για έναν κλόνο, ενός αρκετά δημοφιλούς δεντροκομικού αλυσοπρίωνου πολύ γνωστής εταιρείας, όπου είναι το μοντέλο MS200TAF. Όσο αφορά ο όρος πιστή αντιγραφή, είναι τόσο ίδια που θα μπορούσαμε να πάρουμε ανταλλακτικά τόσο από ένα επώνυμο αλυσοπρίωνο ή και από τα αντίστοιχα αλυσοπρίωνα και να βάλουμε το ένα ανταλλακτικά πάνω στο άλλο. Φυσικά, έχω πει πάρα πολλές φορές ότι όσο αφορά την ποιότητα κατασκευής ενός μηχανήματος, ισχύει πάντα το ότι πληρώνουμε, παίρνουμε. Σίγουρα η ποιότητα κατασκευής του συγκεκριμένου είναι πάρα πολύ υψηλή. Προσωπικά μου αρέσει πάρα πολύ. Φαίνεται να είναι προσεγμένη. Τα πλαστικά είναι εξαιρετικής ποιότητας. Έχουν καλή συναρμολόγηση μεταξύ τους. Τώρα, όσο αφορά τον κινητήρα, δεν μπορώ να γνωρίζω τα μέταλλά του. Σίγουρα όμως είναι ένα πολύ προσεγμένο κατασκευαστικά αλυσοπρίωνο. Οπότε πριν περάσουμε να δούμε από κοντά το αλυσοπρίωνό μας, ας αναφέρουμε κάποια από τα τεχνικά του χαρακτηριστικά. Ο κινητήρας που διαθέτει είναι 35,2 κυβικά, είναι Euro 5, μέγιστες στροφές κινητήρα 11.500 στροφές ανά λεπτό, η χωρητικότητα του δοχείου καυσίμου είναι 650 ml και η χωρητικότητα του δοχείου λαδιού για τη λίπα της αλυσίδας είναι 300 ml. Η αναλογία μίξης καυσίμου με λάδι μίξης είναι 25/1. Το βάρος του αλυσοπρίωνου χωρίς λάμα και αλυσίδα είναι στα 3 κιλά και 800 γραμμάρια. Οπότε ας περάσουμε να δούμε και το αλυσοπρίωνό μας από κοντά. Είναι αυτό εδώ. Όπως είπαμε, πρόκειται για ένα πολύ γνωστό αντίγραφο ενός δεντροκομικού αλυσοπρίωνου που χρησιμοποιούν πολλοί επαγγελματίες. Η κατασκευή του πραγματικά είναι πάρα πολύ προσεγμένη, τα πλαστικά του ενισχυμένα, έχουν μια πολύ καλή συναρμολόγηση μεταξύ τους και επίσης πρέπει να δώσουμε ιδιαίτερη προσοχή, καθώς όταν παραγγείλουμε το αλυσοπρίωνό μας από την εταιρεία Farmertech, έρχεται χωρίς λάμα και αλυσίδα, καθώς θα πρέπει να επιλέξουμε εμείς τη λάμα και την αλυσίδα που θέλουμε να τοποθετήσουμε στο αλυσοπρίωνό μας. Εμένα μου ήρθε με μια λάμα μήκους 35 εκατοστά της εταιρείας Holzform, με μήκος, όπως είπαμε, 35 εκατοστά. Η αλυσίδα που χρησιμοποιεί είναι 3/8 με πάχος οδηγού 1,3 χιλιοστά και έχει 50 οδηγούς. Όπως όλα τα κλαδευτικά αλυσοπρίωνα, έτσι λοιπόν και το συγκεκριμένο μοντέλο, στο πίσω μέρος του διαθέτει έναν μεταλλικό κρίκο για να μπορούμε να το κρεμάμε πάνω μας. Σίγουρα πολλοί θα αναρωτηθείτε από τη στιγμή που κατασκευάζετε στην Κίνα κατά πόσο είναι ποιοτικό. Αυτό μπορώ να σας πω για ακόμη μια φορά είναι ότι από εξωτερική εμφάνιση, τουλάχιστον αυτό που κρατάω στα χέρια μου, δείχνει να έχει πλαστικά πολύ προσεγμένα, μια πολύ δεμένη κατασκευή, οπότε θεωρώ ότι φαίνεται να είναι αρκετά ενισχυμένο. Φυσικά θα περάσουμε και στο πρακτικό κομμάτι του βίντεο, ώστε να μπορέσουμε να τεστάρουμε και να καταγράψουμε και τις επιδόσεις του στο χωράφι. Πάμε!
Έχοντας ολοκληρώσει και το πρακτικό κομμάτι του βίντεο, τα προσωπικά μου συμπεράσματα. Όπως είδαμε και στο βίντεο, το αλυσοπρίωνο φαίνεται να είναι αρκετά ισχυρό, έχει μάλλον υψηλές τροφές, οπότε το χειριζόμαστε πάντα με τα δύο μας χέρια. Μπόρεσα και έκανα κάποιες κοπές σε ξύλο με μεγάλη διάμετρο ελιάς, τόσο για να ρίξω κάποια μεγάλα κλαδιά που ήθελα ή ακόμα και για να ξεκλαδίσω πολύ εύκολα τα κλαδιά που είχα ρίξει. Σίγουρα ο σχεδιασμός του, όπου είναι με λαβή στο πάνω μέρος, όπως έχουν όλα τα κλαδευτικά αλυσοπρίωνα, μας επιτρέπει να κάνουμε κοπές σε δύσκολα σημεία. Φυσικά πάντα όμως το κρατάμε με τα δύο μας χέρια, καθώς είναι αρκετά ισχυρό. Έτσι λοιπόν θα μπορούσε να μας καλύψει, εκτός από τις εργασίες κλαδέματος για μια καλλιέργεια που έχουμε, δεντροκαλλιέργεια, θα μπορούσαμε όμως να κάνουμε και κάποιες περιποίησεις σε κάποιους μάλλον επαγγελματίες κηποτέχνες που χρειάζονται ένα αλυσοπρίωνο για να κάνουν κοπές σε μεγάλο ύψος. Οπότε φτάσαμε και στο σημείο όπου αναφέρω το κόστος του μηχανήματος που παρουσίασα, οπότε σίγουρα πολλοί θα αναρωτιέστε πόσο κοστίζει το αλυσοπρίωνο που μόλις σας παρουσίασα. Οπότε έχουμε το δεντροκομικό παύλα κλαδευτικό αλυσοπρίωνο βενζίνης της εταιρείας Horsform, το μοντέλο G111, όπου θα το βρούμε στην τιμή των 215 ευρώ και 75 λεπτών μέσω του site της εταιρείας farmetech.com. Στην τιμή που ανέφερα, ουσιαστικά είναι χωρίς λάμα και αλυσίδα, οπότε αν θέλετε να προσθέσετε έξτρα μία λάμα και αλυσίδα, η τιμή θα διαμορφωθεί ανάλογα. Θα πρέπει να υπολογίσετε και τα έξοδα αποστολής, όπου είναι συν 85 ευρώ και έρχεται με courier από την Κίνα σε περίπου 7 με 10 μέρες. Φυσικά υπάρχει το ενδεχόμενο να υπάρχει και έξτρα φόρος, δηλαδή τελωνείο, αλλά εκεί δεν έχω να σας δώσω κάποιες έξτρα πληροφορίες. Ένα ακόμα βίντεο έφτασε στο τέλος του, όπως παρουσίασα ένα ιδιαίτερο θα έλεγα αλυσοπρίωνο, όπου θα το ξεχωρίσουμε, καθώς μπορούμε να χρησιμοποιήσουμε ανταλλακτικά από τα αντίστοιχα επώνυμα αλυσοπρίωνα που κυκλοφορούν, ανάλογα το μοντέλο που έχουμε επιλέξει, για την καλή του και ποιοτική κατασκευή, θα το ξαναπώ, προσωπικά μου αρέσει. Από εκεί και πέρα, όπως είπα, κατά πόσο θα έχει αντοχή στο χρόνο δεν το γνωρίζω από θέμα κινητήρα, αλλά αυτό πάντα έχει να κάνει ανάλογα και με τον τρόπο λειτουργίας αλλά και συντήρησης του μηχανήματος. Αν σου άρεσε το βίντεο, πάτε ένα like, κάνε και μια εγγραφή στο κανάλι μου, ώστε να ενημερώνεσαι για ό,τι καινούργιο ανεβάζω. Γεια σας!